Οι αδελφοί και το πράγμα τα βρήκαν μεταξύ τους. Ήρθε η ώρα για το πράγμα να πάει σπίτι. Και ήρθε η ώρα για τις ηρωίδες μας να ετοιμάσουν ένα νέο πιάτο. Ζεστή σοκολάτα. Σε ποιον δεν αρέσει αυτό το νόστιμο ρόφημα? Ελπίζω όλες είναι έτοιμες. Πάμε! Η γιαγιά είναι η πρώτη που ξεκινάει. Ρίχνει γάλα σε μια κατσαρόλα. Τώρα σκόνη κακάο. Μην ξεχάσουμε να ανακατεύουμε. Ναι, μια σοκολάτα θα κάνει τη γεύση ακόμα πιο έντονη. Αχ, τι ωραίο! Η γιαγιά βάζει το ρόφημα στην κούπα της. Μια τέτοια ζεστή σοκολάτα θα ζεστάνει οποιονδήποτε. Τώρα είναι η σειρά της αδελφής. Πρόσεχε! Έτσι θα φας όλη τη σοκολάτα. Ναι, έχει δίκιο η γιαγιά. Πρέπει να βάλεις ελάχιστη ζάχαρη. Τι σκέφτεται! Πω, τι γλυκατζού! Η γιαγιά δεν εγκρίνει αυτή την ποσότητα ζάχαρης. Εντάξει, ώρα για το γάλα. Προσοχή! Οι αδελφοί πρέπει να είναι πιο προσεκτικοί. Έτσι μπορείς να χάσεις όλα τα υλικά. Τώρα λίγη βαφή. Κοίτα αυτή την ομορφιά. Αυτή η κρέμη είναι τόσο λαμπερή και ρέει τόσο όμορφα. Τώρα λίγη γλυκιά τρούφα. Ωραίο σερβίρισμα. Η αδελφή έβαλε τα δυνατά της. Αλλά δεν είναι το τέλος. Η τελευταία πινελιά είναι σαντιγί και μαρσμέλο. Και κάτι ακόμα. Χαριτωμένες φιγούρες μονόκερου και ουράνιου τόξου. Είναι βρόσιμα? Δεν πειράζει. Το κύριο είναι ότι είναι όμορφα. Λοιπόν, είναι η σειρά σου, Wednesday. Χρειαζόμαστε μια κατάλληλη κούπα. Πράγμα, δεν μπορούμε χωρίς τη βοήθειά σου. Τι φρίκι, γιαγιά, καλύτερα να σώσεις τα νεύρα σου. Η Wednesday ρίχνει σοκολάτα στην κούπα. Έρχεται η σαντιγί και η σιρόπι μούρων. Εξαιρετικό. Και τα ζελιδάκια Χάριμπο. Δείτε αυτό το μοναδικό σερβίρισμα. Η ζεστή σοκολάτα είναι έτοιμη. Ουάου, όμορφο και νόστιμο. Πω, μου αρέσει, τέλειο είναι. Λοιπόν, αυτή είναι η ζεστή σοκολάτα της γιαγιάς. Πολύ ωραία. Τι είναι αυτό? Φαίνεται περίεργο. Θα το δοκιμάσω όμως. Δεν είναι άσχημα. Και κερδίζει η αγαπημένη μου αδελφή. Συγχαρητήρια για μια νίκη που άξιζε. Η Έμα θέλει πίτσα. Φαίνεται πολύ καλή. Πρέπει να μαγειρέψουμε γρήγορα. Ποιος χτυπάει έτσι? Ενίτ, περίμενε, σταμάτα να χτυπάς, τη ζύμη δεν σου έκανε τίποτα. Θα σου δείξω πώς να το κάνεις. Πάρε 2 πλάστες ταυτόχρονα, θα είναι πιο αποτελεσματικό. Γιαγιά, 2-3 χτυπήματα και τέλος. Εδώ είναι τέλεια απλωμένη ζύμη. Σούπερ, γιαγιά, αλλά θα δοκιμάσω κάτι άλλο. Το ξέρω! Θα φτιάξω τη δική μου ζύμη για πίτσα από τσίχλα. Πόσο έξυπνη ιδέα! Απλώς πρέπει να φέρω ολόκληρη τη χουμπαμπούμπα στην περιοχή που χρειάζομαι. Μετά να την ανοίξω με ένα ειδικό μηχάνημα. Και να φτιάξω τα πλαϊνά από τσίχλα. Έτοιμο! Τώρα έχω ζύμη πίτσας από τσίχλα. Πώς σου φαίνεται? Ήξερα ότι θα το εκτιμήσεις. Εγώ θα βάλω όλη τη γέμιση στη ζύμη. Πέλτε ντομάτας. Μετά τρίβω πολύ τυρί. Ωραία. Και τώρα τι είναι αυτό, πεπερόνι? Όχι. Θα κόψω κολοκυθάκια. Αυτό είναι άλλο πράγμα, καλύτερα από κάτι λουκάνικα. Και οι αγαπημένες μου ντομάτες. Και βέβαια το μπρόκολο υπέροχο. Πάω στο φούρνο. Πίτσα λαχανικών. Ελπίζω να καεί. Η ζύμη μου για πίτσα θα είναι φυσικά μαύρη. Πράγμα εδώ. Μπορείς να μου φέρεις άλλο κομμάτι? Ωραία. Σε ευχαριστώ. Θα χρειαστώ πεπερόνι. Και λίγο κόκκινο πιπέρι. Τέλειο. Το μόνο που μένει είναι να φτιάξω τα μακριά μαύρα πόδια.
Τώρα πρέπει να την ψήσω καλά. Γράψτε στα σχόλια πώς θα ονομάζετε αυτή την αράχνη. Ίσως της ταιριάζει το όνομα Κάρλα ή Ιτάνα. Γιαγιά, εδώ είμαστε! Ναι, σκεφτόμουν κάτι άλλο. Η Wednesday έχει ξαναφτιάξει ένα τέρας. Ένιτ, κοίτα. Ήξερα ότι θα σου αρέσει. Γιατί δεν είναι ακόμα έτοιμη η πίτσα σου? Είμαι στη διαδικασία, γιαγιάκα. Η γέμιση φλαφ είναι καταπληκτική. Βάζω το υγρό μαρσμέλο στη ζύμη, λιάνω και διακοσμίζω απάνω με αυτά τα μικρά ζελεδάκια. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι η μικρή Έμα θα ενθουσιαστεί. Απομένουν καιρός ψεκάσματα. Έτοιμοι! Ωραίο! Πολύ πρωτότυπο. Wow! Αυτή η αράχνη είναι τρομακτική. Νομίζω δεν είναι αληθινή. Εντάξει, θα τη δοκιμάσω. Δεν είναι άσχημη. Τι είναι αυτό? Όχι! Πόσο καυτερό! Δεν θα το ξαναφάω. Wednesday, δεν μου άρεσε καθόλου. Τι είναι εδώ, μόνο λαχανικά και τυρί. Γιαγιά, δεν είναι καν πίτσα, είναι παρεξήγηση. Και η τελευταία πίτσα. Όλη την ελπίδα μου έχεις. Φαίνεται πολύ καλή. Μαμ! Wow! Είναι τσίχλα. Σούπερ! Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι μόνο η Ένιτ μπορούσε να το φτιάξει αυτό. Μαμ! Είναι νίκη! Ναι! Νίκησα! Wednesday, σταμάτα να τρομάζεις τη μεγάλη γυναίκα. Θέλω ένα κοκτέιλ νόστιμο και όμορφο. Θα γίνει. Κανένα πρόβλημα. Έγινε. Μια επιλογή win-win είναι να φτιάξετε ένα κοκτέιλ από αυτό που λατρεύει η Μαργό. Για παράδειγμα, μπορείτε να ξεκινήσετε με toxic waste. Πρέπει να μετατραπούν σε υγρή μάζα. Πρέπει να τις λιώσω δηλαδή. Έτοιμο! Άνοιξε. Για να δούμε. Ναι, είναι όπως το θέλω. Τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσω σκίτους. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Όλοι λατρεύουν αυτές τις καραμέλες. Πρώτα πρέπει να χωριστούν ένα χρώμα, ώστε αργότερα να μοιραστούν όμορφα ανάμεσα στα πολύχρωμα και νόστιμα φλιτζάνια μου. Και τώρα ήρθε η ώρα για το Sprite. Πώς θα το ανοίξω? Έλα, δεν μπορώ. Πρέπει να χρησιμοποιήσω το κοκαλάκι μου. Πόσο υγρό και γλυκό. Καημένη. Όλα είναι καλά. Μόλις έκανα ένα ντους με Sprite. Το ρίχνω στα βαζάκια και από πάνω τη σαντιγί. Και λίγα γλυκάκια. Ορίστε, το αριστούργημά μου είναι έτοιμο. Μπράβο σου, καμάρι μου. Το κοκτέιλ σου δεν είναι καθόλου υγιεινό. Η Μαργό χρειάζεται βιταμίνες και υπάρχουν στα λαχανικά. Γιατί να μην φτιάξω ένα σμούδι λαχανικών? Θα βάλω τα λαχανικά στο μπλέντερ και θα περιμένω μέχρι να τα λέσει. Μυρίζει υπέροχα. Είμαι σίγουρη ότι η Μαργό θα είναι ευχαριστημένη. Το αμφιβάλλω. Θα ξεκινήσω το κοκτέιλ μου με σιρόπι φράουλας. Θα το ρίξω στο ποτήρι για να γίνει πιο όμορφο. Τώρα το σπράι, το οποίο θα βάψω λίγο με πράσινο σιρόπι. Πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Πάρε μου σαντιγί. Κάποτε θα το συντρίψω αυτό το πράγμα. Ανατριχιαστικό είναι. Μου έκλειψε τη σαντιγί. Σε παρακολουθώ. Ευχαριστώ. Τα έκανες όλα σωστά. Αυτές αστείευονται. Θα προσθέσω σαντιγί στο κοκτέιλ. Και φυσικά θα το διακοσμήσω με μάτια ζελεδάκια. Βγήκε ωραίο. Μαργό, φάε. Wow! Η Wednesday όπως πάντα έχει την πιο πρωτότυπη παρουσίαση. Πολύ νόστιμο κοκτέιλ. Το ζελεδάκι είναι σαν ένα κεράσι στην τούρτα ή σαν ένα μάτι. Γιαγιά μου, έφτιαξες πάλι μείγμα από όλα τα λαχανικά. Δεν αντέχω αυτό το χάλι. Αδείο. Και η αδελφή ξαναέκανε κάτι ωραίο. Για να δούμε. Φοβερό! Ρεμπέκα, πάλι κέρδισες. Τέλεια, κέρδισα ξανά.
Εντάξει, ας συγκεντρωθούμε. Ήρθε η ώρα να μάθουμε τι πιάτο μας περιμένει. Μπέργκερ, wow! Νόστιμο! Λοιπόν, είστε όλες έτοιμες για την εργασία? Πάμε! Η γιαγιά ξεκινάει με ψωμάκια για μπέργκερ. Ναι, τα ψητά ψωμάκια είναι πολύ πιο νόστιμα. Τώρα χρειαζόμαστε κιμά. Η γιαγιά φτιάχνει μπαλάκι κρέατος από κιμά. Το βάζει στο τηγάνι και το πιέζει με μια σπάτουλα. Το μπιφτέκι είναι έτοιμο. Μια φέτα νόστιμο τυρί και φυσικά τι είναι ένα μπέργκερ χωρίς ντομάτα. Λίγο κρεμμύδι και ένα ψωμάκι από πάνω. Μπράβο σου, γιαγιά! Τώρα είναι η σειρά της αδερφής. Φαίνεται ότι τα κανονικά ψωμάκια δεν τις κάνουν. Τι? Ντόνατς! Τι ωρεκτικό! Η αδερφή κόβει το ντόνατ στα 2. Τώρα τα σοκολατάκια. Πόσα γλυκά. Άρα η αδερφή έχει και κάτι άλλο. Είναι ξινό τζέλ. Πολύ νόστιμο, αλλά πολύ ξινό. Τώρα βάζω τα marshmallow. Λίγα ζελεδάκια και σιρόπι μούρων. Γιατί όχι. Τώρα καλύπτουμε το θαυματουργό μας μπέργκερ με ένα ψωμάκι. Τι ομορφιά. Η γιαγιά εκτίμησε τη δουλειά της εγγονής της, αλλά η Wednesday δεν εκπλήσεται εύκολα. Ξεκινάμε ως συνήθως με ψωμάκια, φυσικά μαύρα. Τηγανίζουμε ένα μπιφτέκι. Τι κάνει η Wednesday με ένα κομμάτι τυρί? Πόσο ωραίο φαίνεται τώρα. Ένα κομμάτι αγγούρι. Wow! Αυτό το μπέργκερ φαίνεται να έχει στόμα με γλώσσα. Κάτι όμως λείπει. Τι ωραία που υπάρχει πάντα ένα χέρι κοντά στη Wednesday για να βοηθήσει σε οποιοδήποτε πρόβλημα. Μάτια ζελεδάκια! Είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται η Wednesday. Πρόσεχε, γιαγιά, το χέρι ονομάζεται πράγμα και είναι εντελώς ακίνδυνο. Τώρα η Wednesday έχει μάτια ζελεδάκια. Τα βάζει στο μπέργκερ. Wow, κοιτάξτε αυτό το τέρας. Είναι τόσο τρομακτικό, αλλά και πάλι τόσο ωρεκτικό. Μαργό, έλα. Πόσο πεινάω. Αυτό το μπέργκερ φαίνεται τόσο παράξενο. Θα δοκιμάσω. Πολύ νόστιμο. Λοιπόν, τι έχουμε μετά? Φαίνεται πολύ απλό. Είναι κρεμμύδι. Χάλια, δεν θα το φάω. Τι έχουμε λοιπόν εδώ? Πω, είναι τα αγαπημένα μου γλυκά. Ζελεδάκια στο ντόνατς. Είναι του γούστου μου. Ήρθε η ώρα να διαλέξω την νικήτρια. Και είναι αυτό το μπέργκερ. Αυτό νίκησε. Συγχαρητήρια, Wednesday. Μου φαίνεται είναι ένα χαμόγελο. Η Wednesday χαμογελά. Wow! Φαίνεται ότι ντρέπεται. Τι θέλει η μικρή Έμα? Θέλω μια τούρτα. Έγινε, ας ξεκινήσουμε. Δεν έχω καταλάβει πώς να τη διακοσμήσω. Βέβαια, έχω μια ωραία ιδέα. Θα φτιάξω μια τούρτα σε σχήμα κάστρου. Θα βγει απίστευτα ωραία. Έτσι ας αφαιρέσουμε τα μέρη που δεν χρειάζονται. Και έγινε, ναι. Μπράβο σου, πάρε τη ροζ κρέμα. Σε ευχαριστώ, γιαγιά. Θα τη βάλω στην τούρτα. Τώρα θα το κάνω. Βάζω την κρέμα και την λιένω. Τι ομορφιά. Τώρα θα φτιάξω όμορφους πύργους από χωνάκια. Θα τα καλύψω με ωραίο μπλε γλάσο για να είναι απίστευτα όμορφο. Τώρα θα τα πασπαλίσω με χρωματιστή τρούφα. Έτοιμο! Τώρα βάζω τους πυργίσκους στην τούρτα. Θα στολίσω το κάστρο στη βάση με λαχταριστή λευκή σοκολάτα. Και σίγουρα θα προσθέσω marshmallow. Τι ομορφιά! Και μία ροζ σημαία από πάνω. Μπράβο, Ένιβ, αλλά έχω και εγώ μια ιδέα. Χρειάζομαι σοκολάτα και κάτι παραπάνω. Θα τα λιώσω όλα. Για να προχωρήσει η διαδικασία θα χρησιμοποιήσω καυστήρα. Η σοκολάτα έλειωσε. Τη βάζω στην τούρτα. Θα διακοσμήσω τα πλαϊνά με Kit Kat. Τέλειο. Το μόνο που μένει είναι να προσθέσω τις φράουλες από τον κήπο μου. Θα
τα δέσω όλα με μια κόκκινη κορδέλα για ομορφιά. Η τούρτα μου είναι έτοιμη. Wow, γιαγιά, ωραίο! Καθίστε, θα σας δείξω μια πολύ όμορφη τούρτα. Πρέπει να βάλω μαύρη κρέμα. Τώρα θα την ισοπεδώσω προσεκτικά. Πράγμα, χρειάζομαι μια φόρμα. Ευχαριστώ. Ήξερες ότι χρειαζόμουν τα κρανία. Βάζω υγρό marshmallow στο καλούπι και περιμένω να σκληρύνουν. Τέλος, μπορώ να βγάλω τα λευκά μου κρανία. Θα τα βάλω στα πλαϊνά της τούρτας και θα τα βάψω χρυσά. Φαίνονται απίστευτα όμορφα. Και τώρα το τελικό συστατικό είναι το σιρόπι φράουλας. Το λατρεύω γιατί μου θυμίζει αίμα. Θα ρίξω πάρα πολύ και είναι έτοιμο. Καλή όρεξη! Πόσο ενδιαφέροντα είναι όλα! Θέλω να ξεκινήσω τη γευσηγνωσία με αυτό το πύργο. Είναι πολύ νόστιμος! Ένιτ, είσαι υπέροχη! I love you! Η τούρτα της γιαγιάς φαίνεται απίστευτη. Βγάζω την κορδέλα και δοκιμάζω γρήγορα το Kit Kat. Πολύ νόστιμο! Η αγαπημένη μου φράουλα! Γιαγιά, είσαι μεγάλη μαγείρισα! Και αυτή η τούρτα είναι ξεκάθαρα από Wednesday και με τρομάζει. Αλλά θα πάρω το ρίσκο να δοκιμάσω αυτό το κρανίο. Wow! Είναι πεντανόστιμο! Είναι εκπληκτικό πόσο υπέροχο είναι! Η Wednesday κερδίζει! Ναι, ήξερα ότι είμαι η καλύτερη. Ενδιαφέρον! Μην το κάνεις, θα το σπάσεις. Θέλω να μου φτιάξετε ντόνατς! Θα γίνει! Είμαι έτοιμη. Φυσικά, αγάπη μου. Είναι πολύ βολικό να κάνεις ντόνατς στην ειδική συσκευή. Απλά πρέπει να ρίξεις τη ζύμη εκεί μέσα. Ναι, ακόμα και εγώ μπορώ να το κάνω. Μόνο τα ντόνατς μου θα είναι χρωματιστά, γιατί είναι πολύ πιο όμορφο. Έχεις μεγάλη φαντασία. Τι τρυφερότητες! Δείτε πως πρέπει να είναι τα αληθινά ντόνατς. Μαύρα. Το μαύρο ταιριάζει καλύτερα με το κόκκινο. Γι' αυτό χρησιμοποιώ κόκκινο γλάσο στα ντόνατς μου. Έτσι. Και από πάνω θα προσθέσω λίγο λευκό. Έτσι θα γίνουν ακόμα πιο όμορφα. Πράγμα, βοήθησέ με. Φέρε μου ένα βαθύ πιάτο. Έτσι. Θα ρίξω σιρόπι φράουλας. Μετά θα το βάλω στις σύριγγες. Γιατί θα τα δείτε όλα. Γιαγιά, κοίτα. Έχω ολόκληρες σύριγγες αίμα. Τρομάρα μου! Γιαγιά, σύνελθε! Είναι απλά σιρόπι. Γιατί τρομάζεις τη γιαγιά? Προσπαθώ για την εγγονή σου. Θέλω να δοκιμάσει όχι μόνο νόστιμα, αλλά και όμορφα ντόνατς. Ναι, αν μου έφερναν τέτοια σίγουρα θα λιποθυμούσα. Θα σας δείξω πως πρέπει να είναι τα κανονικά ντόνατς. Πρώτα, δεν έχει νόημα να τα κάνεις μαύρα. Για ομορφιά είναι αρκετή λίγη ζάχαρη άχνη. Δείτε πόσο όμορφα είναι. Τα δικά μου ντόνατς είναι όμορφα. Μια ματιά αρκεί για να φτιάξετε τη διάθεσή σας. Αλλά για να τα κάνω ακόμα πιο λαμπερά, γιατί να μην προσθέσω χρωματιστή τρούφα. Βέβαια, πρώτα πρέπει να ανοίξω αυτό το καταραμένο βάζο. Έλα! Τώρα εσύ ίδια φαίνεσαι πολύ πιο λαμπερή. Το κυριότερο είναι ότι έφτασε και στα ντόνατς. Μαργό, ήρθε η ώρα να διαλέξεις την νικήτρια. Η Wednesday έφτιαξε ντόνατς με το στυλ της. Φαίνονται ανατριχιαστικά, αλλά είναι νόστιμα. Και αυτό τι είναι? Wow, σύριγγες με σιρόπι, υπέροχη ιδέα. Γιαγιά, θα δοκιμάσω τα δικά σου ντόνατς. Δεν θα πω ψέματα έτσι κι έτσι. Πολύ απλά. Αλλά τα ντόνατς της Ρεμπέκας φαίνονται πολύ πιο ενδιαφέροντα. Ελπίζω να έχουν καλή γεύση. Είναι τα
τα πιο νόστιμα ντόνατς που έχω δοκιμάσει. Συγχαρητήρια, αδελφοί, κέρδισες. Σε ευχαριστώ, Μαργό. Γιαγιά, μη με ενοχλείς. Τώρα θέλω pancakes. Ετοιμάστε τα παρακαλώ. Θα περιμένω τα πιο νόστιμα pancakes του κόσμου. Είναι πανεύκολο. Θα βάλω λίγη χρωματιστή ζύμη στο τηγάνι. Θέλω να φτιάξω μίνι pancakes σε σχήμα αρκούδας. Θα είναι πολύχρωμα, μικρά και χαριτωμένα και πολύ νόστιμα. Τι θαύμα! Γιαγιά, μη με εμποδίζεις. Wow, έχω μια ιδέα! Θα φτιάξω το πιο όμορφο pancake! Η Έμιλι και εγώ έχουμε ένα σκυλάκι που το λένε Χλόι. Θα ζωγραφίσω ένα pancake στο σχήμα του σκύλου μας. Κάνω ένα περίγραμμα με μαύρη ζύμη. Τώρα το γεμίζω με χρώμα. Αυτό το χρώμα ταιριάζει καλύτερα. Η Έμιλι θα χαρεί όταν δει το pancake μου. Θα συμπληρώσω τις λεπτομέρειες με ροζ. Το φιόγκο και τα μάτια μένει να το αναποδογυρίσω. Σούπερ, γιαγιά, πώς είσαι? Πού πήγε η γιαγιά? Πρέπει να μαζέψω λαχανικά από τον κήπο μου, μερικά καρότα, κολοκυθάκια. Τι καλή σοδιά φέτος. Με χάσατε. Πήγα να μαζέψω τα λαχανικά κατευθείαν από τον κήπο μου. Πρέπει να τα τρίψω. Θα προσθέσω λίγο αλεύρι στα τριμμένα λαχανικά και ένα αυγό. Και βέβαια λίγο γάλα. Τέλεια! Μένει να το ανακατέψω με το χτυπητήρι μου. Η ζύμη είναι έτοιμη και τη βάζω στο τηγάνι. Τα pancakes θα είναι έτοιμα. Μένει να τα αναποδογυρίσω. Αχ, τι όμορφα! Πώς μυρίζει! Φοβερό! Αηδία! Θα μεταφέρω τα pancakes στο πιάτο και θα βάλω μια κουταλιά γιαούρτι. Και τώρα λίγο άνηθο. Πώς σου αρέσει, σεφ? Λυπάμαι για τη μικρή Έμιλι. Ήρθε η ώρα να βγάλω τα μίνι pancakes από το τηγάνι. Έχω ένα πιάτο σε σχήμα κεφαλιού αρκούδας, όπως και τα pancakes. Χρειάζομαι μαρμελάδα. Υπέροχη. Θα τη βάλω στα αυτιά του πιάτου. Είμαι μάστορας της μαγειρικής. Και εγώ. Έμιλι, καλή όρεξη! Wow, όλα τα pancakes είναι τόσο χρωματιστά. Αυτά θέλω να δοκιμάσω πρώτα. Είναι άνηθος, τι αηδία. Τι είναι αυτά, pancakes λαχανικών? Όχι, ευχαριστώ. Αλλά αυτά φαίνονται νόστιμα. Τι χαριτωμένα αρκουδάκια. Θα δοκιμάσω ένα. Πολύ ωραία. Αυτή είναι η σκυλίτσα μας η Χλόι. Σούπερ. Αυτό το pancake είναι απίστευτα νόστιμο. Μάι, κερδίζεις. Ναι, κέρδισα ξανά, σε ευχαριστώ! Αποφάσισα ότι θέλω τούρτα. Θα μου τη φτιάξετε? Έλσα, εσύ σίγουρα μπορείς. Άννα, Κρίστοφ, πιστεύω σε εσάς. Ξεκινάω. Θα πάρω τη σοκολάτα, τη σπάω σε κομμάτια, τρίχνω στο μπολ και τη λιώνω. Σούπερ, η σοκολάτα είναι τόσο νόστιμη. Τώρα θα κάνω τον Κρίστοφ να γελάσει. Κοίτα, έχω σοκολατένιο μουστάκι. Πλάκα έχει. Θα σου δείξω τι θέλω να κάνω. Θα έχω τούρτα σοκολάτας απίστευτα νόστιμη. Τώρα χρειάζομαι Kit Kat. Ναι, πήρα ένα κομμάτι για σνακ. Βάζω τα μπαστούνάκια Kit Kat γύρω-γύρω. Είναι τόσο όμορφο. Και τώρα παίρνω Maltesers. Θέλω να βάλω πολλές σοκολατένιες μπάλες από πάνω. Θα είναι σούπερ νόστιμο. Ένας όμορφος φιόγκος και τέλος. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μια υπέροχη τούρτα. Θα χρησιμοποιήσω τις ικανότητές μου για να διακοσμήσω την τούρτα. Πρώτα θα φτιάξω γρανίτα. Θα είναι από τη Φάντα. Απλά πρέπει να την παγώσω. Σούπερ. Και τώρα θα δημιουργήσω μια αξίνα με τις υπερδυνάμεις μου. Να τη! Σπάω τον πάγο από τη σόδα. Χτυπάμε, χτυπάμε και χτυπάμε. Έφτιαξα ένα μαγικό κάστρο από πάγο. Θα το βάλω πάνω στην τούρτα. Τώρα παίρνω μπλε ξινή σκόνη. Θα
Θα διακοσμήσω τέλεια την τούρτα μου σαν να ήταν χιόνι. Έτοιμο! Wow, Έλσα, Άννα, οι τούρτες σας είναι τόσο ωραίες και εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Βέβαια, θα φτιάξω μια τούρτα με μέλι, αλλά πρέπει να την πάρω πρώτα. Να η κυψέλη μου. Συγγνώμη μικρή μου φίλη, αλλά χρειάζομαι μια κυρίθρα. Σας ευχαριστώ, σας χρωστάω. Κορίτσια, κοιτάξτε. Κυρίθρα, από πού την πήρε ο Κρίστοφ? Δεν έχει τίποτα κάτω από το τραπέζι παράξενο. Θα φτιάξω μια πολύ νόστιμη τούρτα με μέλι. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι. Ω, μέλισσες! Αγαπητές μου, μην τρομάζετε τις φιλενάτες μου. Σε ακούν! Φύγετε τώρα. Ευχαριστώ, Κρίστοφ, μας έσωσες! Τώρα θα διακοσμήσω την τούρτα με μικρές γλυκές μέλισσες. Είναι βρόσιμες και φαίνονται ωραίες. Αυτό είναι καλή όρεξη, Έμα. Wow! Αυτή η τούρτα λάμπει! Θέλω να τη δοκιμάσω, όχι! Μου κόλλησε η γλώσσα! Έλζα, μην ξαναφτιάχνεις τέτοια γλυκά! Μέλισσες! Δεν είναι αληθινές! Ωραία! Θα δοκιμάσω μία! Πολύ νόστιμη! Τώρα θα δοκιμάσω ένα κομμάτι! Έχει μαύρες και κίτρινες ρίγες σαν τις μέλισσες! Κρίστοφ, είναι νόστιμο! Ουα, τα αγαπημένα μου γλυκάκια! Kit Kat και Maltesers! Σοκολατένια τούρτα θα δοκιμάσω! Είναι απίστευτα νόστιμη! Δεν μπορώ να σταματήσω! Νικάει! Ναι! Αλλά προσπάθησα πολύ! Πολύ κρύο. Συγγνώμη, παιδιά! Περίμενε, θα το χρειαστείς αργότερα! Η πρώτη σας εργασία είναι μια τούρτα! Ωραία, αδελφή! Εντάξει, αγάπη μου. Ο σεφ ξεκινάει. Τι λαχταριστότερη κρέμα. Είναι τέλειο για το νέο μου γαστρονομικό αριστούργημα. Βάζω σε όλες τις τρώσεις κρέμα και χρησιμοποιήσω μια σπάτουλα για να τη δώσω ένα πολύ πρωτότυπο σχήμα. Θα είναι τούρτα σε σχήμα ουρανιού τόξου, το οποίο θα διακοσμήσω με λαχταριστή κρέμα Skittles. Wow, είναι ένα από τα αγαπημένα μου γλυκά. Η δουλειά ενός ζαχαροπλάστη είναι πραγματική τέχνη. Όταν φτιάχνω τούρτες νιώθω σαν καλλιτέχνης που δημιουργεί ένα νέο αριστούργημα. Αυτό το φανταστικό ουράνιο τόξο θέλει μόνο σύννεφα κρέμας και ένα ζευγάρι άστια μάτια. Βουαλά! Ο σεφ είναι σε δράση. Και εγώ θα φτιάξω την τούρτα μου σε σχήμα καρδιάς. Και θα τη στολίσω με Kit Kat, γιατί το μωρό τα λατρεύει. Αλλά η σοκολάτα από μόνη της δεν θα είναι αρκετή για τη γλυκατζού μας. Θα βάλω και Maltesers και Skittles. Γιαγιά, είσαι υπέροχη! Και εδώ είναι το αριστούργημά μου! Δεν φαίνεται πολύ καλή. Μην ανησυχείτε, δεν τελείωσα ακόμα. Θα κάνω μια chic διακόσμηση. Θα χρειαστώ αυτή τη φόρμα και όσο το δυνατόν περισσότερα καλούδια. Θα λιώσω τη σοκολάτα με το σούπερ καυστήρα μου. Ναι, έτσι, πάμε! Και θα προσθέσω μπλε πασπαλίσματα που θα φαίνονται πολύ όμορφα στην τούρτα. Είναι όλοι έτοιμοι? Σας παρουσιάζω το μελλοντικό νικητή! Τέλεια! Το βασικό δεν είναι η νίκη, αλλά η συμμετοχή. Wow, πρώτα απ' όλα θέλω να δοκιμάσω την τούρτα του σεφ. Τι ωραία! Μου αρέσει! Τώρα η τούρτα από τη γιαγιά. Πολύ νόστιμη επίσης. Κάτι δεν πάει
καλά με αυτή τη τούρτα. Δεν μου αρέσει η γεύση. Κερδίζει η γιαγιά. Ζήτω. Πόσο μπορώ να γυρίζω χωρίς να σταματήσω? Έχουμε πρόκληση. Θέλω την πιο νόστιμη τούρτα. Εγώ θα φτιάξω την καλύτερη. Ναι, γονί μου. Άνετα, είμαι επαγγελματίας. Το πιο σημαντικό πράγμα στην τούρτα είναι αρκετή κρέμα. Η τούρτα μου θα είναι αρκετά ψηλή και πάρα πολύ νόστιμη. Για την αγαπημένη μου Μαργκό θα τη φτιάξω σε σχήμα καρδιάς. Θα τη διακοσμήσω στα πλαϊνά με σοκολατάκια Kit Kat. Βγήκε πολύ ωραία. Και από πάνω θα προσθέσω μερικά σοκολατάκια. Η Μαργκό θα τη λατρέψει. Γιαγιά, τώρα θα σου δείξω πώς πρέπει να είναι η τούρτα. Κόβουμε στη μέση, βάζουμε το ένα μισό πάνω στο άλλο, κόβουμε τη μέση και ανάποδο γυρίζουμε. Η χρωματιστή κρέμα θα κάνει την τούρτα να μοιάζει ουράνιο τόξο. Διακοσμούμε με κρέμα από όλες τις πλευρές. Θα ισοπεδώσω λίγο την κρέμα και θα φτιάξω όμορφα αφράτα σύννεφα. Θα προσθέσω χαριτωμένα μάτια και ένα στόμα. Έτσι είναι ένα πραγματικό αριστούργημα. Θα νικήσω. Δεν είναι απαραίτητο να είναι όμορφη η τούρτα. Πρέπει να είναι νόστιμη. Τι, αυτό το βουνό δεν μοιάζει καν με τούρτα, τι φρίκι. Δεν έχω τελειώσει. Τώρα θα γίνει και η δική μου τούρτα λαμπερή. Ας λιώσουμε τη χρωματιστή σοκολάτα. Τη περιχύνουμε εδώ. Προσθέτουμε γκλίτερ. Τα κορίτσια λατρεύουν το γκλίτερ. Και το πιο ενδιαφέρον, σηκώνουμε απαλά. Wow, πολύ ωραίο. Η τούρτα μου σίγουρα θα κερδίσει. Ωραία, το σκέφτηκε. Ούτως ή άλλως δεν είναι ανταγωνιστής μου. Wow, τι όμορφη χρωματιστή τούρτα. Ίσως ξεκινήσω από αυτήν. Τι νόστιμη που είναι. Τώρα θα δοκιμάσω την τούρτα της γιαγιάς. Ναι, τα αγαπημένα μου γλυκά και σοκολάτα. Τι είναι αυτή η περίεργη τούρτα? Εντάξει, θα τη δοκιμάσω. Δεν έχει και πολύ καλή γεύση. Η τούρτα της σεφ κέρδισε. Σας είπα ότι θα κερδίσω.